Κατερίνα, έχω ακούσει για την υπνοθεραπεία και με ενδιαφέρει πολύ σαν ιδέα, αλλά δεν σου κρύβω ότι φοβάμαι λίγο. Οκ, θα σας πω δύο λόγια για την υπνοθεραπεία. Δεν έχει καμία σχέση με αυτά που βλέπουμε στη τηλεόραση, που σου κουνάνε έτσι στο εκρεμέ και σε βάζουν να βάλεις να κάνεις τον κόκορα ή οτιδήποτε άλλο. Ούτε θα μου αποκαλύπτει κρυφά σου μυστικά που έχεις κρυμμένα τα λεφτά. Η υπνοθεραπεία είναι σύνθετη λέξη, θεραπεία μέσω ύπνωσης. Θα σας πω τι είναι η ύπνωση λοιπόν. Είναι μια πολύ χαλαρή κατάσταση του νου, σαν να έχεις ξαπλώσει στον καναπέ σου, να έχεις κλείσει τα μάτια και να σκέφτεσαι τι ωραία που πέρασες, τι διακοπές το καλοκαίρι. Ακούς τα πάντα, αν κάποιος σου μιλήσει, τον ακούς και του απαντάς. Μπορείς να απαντήσεις και να μιλήσεις. Είσαι απλά πάρα πολύ χαλαρός. Σε αυτή την κατάσταση τι συμβαίνει? Το υποσυνείδητο είναι δεκτικό και μπορούμε να του δώσουμε τον κατάλληλο προγραμματισμό για να φύγουν φοβίες, να φύγει άγχος, να αυξηθεί η αυτοπεποίθηση, να χάσουμε κιλά, να κόψουμε το τσιγάρο. Έχει πάρα πολλές εφαρμογές. Είναι ακίνδυνη και πάρα πολύ απολαυστικά χαλαρή διαδικασία. Αν θέλεις να μάθεις λοιπόν περισσότερα για την υπνοθεραπεία και τις εφαρμογές που έχει, στείλε μου μήνυμα.